Δεν τι κάνω. Περίμενε! Τι θα κάνει, θα κάνεις χώρο. Θα δεις όσο βαθύ είναι. Έλα, πήγα. Μη βουλιάξει. Έλα, πατώνεις, έλα. Ένα περάσει το πέντε. Έλα, μη φεύγεις. Εδώ. Όχι στο άλλο απέναντι. Ναι. Πώς? Τι, 1 ευρώ καθένα. Αν τα αρχίδια μου έτσι είπα μου από τη τι. Ένα, Όχι, μαλάκα. 1 ευρώ καθένα. Ένα. Έλα ρε μαλάκα. Έλα, μαλάκα. Οι άλλοι δεν έχουν 1 ευρώ. Εντάξει. Ναι, πήγαμε το δω. Το καημένο. Έλα, έλα. Έλα. Άντε ρε μαλάκα. Έλα, έχουμε ανυπόμονους ρε. Το σκέφτεσαι, εγώ θα είχα κάνει και μακροβούτι. Πατώνεις ρε. Με τα ρούχα, βουτιά. Όχι ρε μαλάκα. Βουτιά ρε. Τα συγχαρητήριά μου. Έλα, 1 ευρώ από εκεί το καθένα. Συγχαρητήρια. Έλα, 1 ευρώ. Εγώ τι το δίνω. Έλα, κάτσε, δώσε μου εμένα αυτό και πάρε και εμένα και αυτό και ποτά. Πάω ρε, πάτε το όλα. Έλα. Άξιος, άξιος. Τα συγχαρητήριά μου. Δεν τραβάγατε βίντεο, μα 1 ευρώ έπαγα ρε. 1 ευρώ μόνο από μένα. Πάτε τα